Καμία ηλικία δεν εξαιρείται από το άσθμα, αν και απαντάται συχνότερα σε παιδιά παρά σε ενήλικους. Ο συρριγμός κατά την αναπνοή προκαλείται από σύσπαση των βρόγχων ή διόγκωση των βλενογόνων. Η επανεμφάνιση και η βαρύτητα των κρίσεων έχει διάφορα αίτια. Η πνευματική ή σωματική κούραση, η έκθεση σε καπνούς ή χημικές ουσίες, η εισπνοή αλλεργιογόνων, διάφορες τροφές, μολύνσεις του ανώτερου ή κατώτερου αναπνευστικού συστήματος και διάφορες συναισθηματικές καταστάσεις μπορούν να προκαλέσουν κρίσεις με διάρκεια από μερικές ώρες έως αρκετές ημέρες. Δείτε στη συνέχεια μια σπιτική συνταγή που βοηθάει στον έλεγχο των κρίσεων του άσθματος. Όσοι την δοκίμασαν είχαν θετικό αποτέλεσμα. Αλόι για το άσθμα. Βράζετε μερικά φύλλα αλόης σε νερό. Στη συνέχεια εισπνέετε τους ατμούς, καλύπτοντας το κεφάλι με μια πετσέτα για λίγα λεπτά. Η μέθοδος αυτή χρησιμοποιείται παραδοσιακά και μπορεί να συμβάλλει στην αίσθηση ανακούφισης της αναπνοής. Στο κανάλι μας υπάρχουν αρκετά βίντεο για το άσθμα, τη δύσπνοια, την υγεία των πνευμόνων, αλλά και αναλυτικά βίντεο για την αλόη, μιας και αναφέρθηκε σε αυτό το βίντεο. Τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω στην περιγραφή. Ρίξτε επίσης μια ματιά στα προτινόμενα βίντεο που ακολουθούν.